Έλα Γιώργο, λοιπόν, εμείς εδώ πέρα θέλουμε σήμερα να σας δείξουμε, καταρχάς στην παρέα μου έχω σήμερα, Θωμά, έχω σήμερα τον διευθύνον σύμβουλο της εταιρείας Tough Line, τον κύριο Σωτήρη Τοκμακίδη. Καλημέρα. Και σήμερα θα σας δείξουμε προϊόντα καθαριότητας για το σπίτι και όχι μόνο, από την εταιρεία Tough Line. Tough Line Τοκμακίδης. Ναι. Που είναι μια εταιρεία από το 1976. Ιδρύθηκε το 1976. Είναι 100% ελληνική εταιρεία. Αυτό που θέλω να δώσουμε μεγάλη έμφαση είναι ότι παράγονται και κατασκευάζονται τα προϊόντα εδώ στην Ελλάδα. Είναι 100% ελληνική εταιρεία. Ακριβώς. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να στηρίζουμε και τις ελληνικές εταιρείες. Πολύ σημαντικό. Και πάρα πολύ σημαντικό επίσης είναι ότι όλα τα υλικά της εταιρείας, όλα τα προϊόντα και τα υλικά που χρησιμοποιούνται είναι 50% από ανακυκλώσιμες πρώτες ύλες. Ναι. Μπράβο, ωραία. Πάμε λοιπόν να δείξουμε εδώ πέρα γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να δείξουμε και πώς καθαρίζουμε και ότι έχουμε και τη διευκόλυνση τη συγκεκριμένη να καθαρίζουμε. Πρώτον, να πω εγώ να ξεκινήσω από το που έχω μπροστά μου. Εδώ, αυτός εδώ κουβάς ελαφρύς, αλλά ταυτόχρονα σταθερός. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και αυτό εδώ πέρα που μπαίνει. Ο στίφτης του, έτσι λέγεται. Στίφτης, ναι. Στίφτης που μπαίνει και κουμπώνει έτσι. Ακριβώς. Που ταυτόχρονα θα το δείξουμε μετά. Μπροστά θα καθαρίσω λίγο το στούντιο, γιατί είναι μες στη βρώμα. Θα βγω. Τι? Βεβαίως, να το καθαρίσω. Θα σφουγγαρίσουμε λίγο. Λοιπόν, που είναι πάρα πολύ σταθερό και έτσι όπως μπαίνει μέσα η σφουγγαρίστρα, ορίστε, να το. Εγώ που το πιέζω πολύ. Στο στύψιμο της σφουγγαρίστρας. Στο στύψιμο, αλλά είναι σταθερό, είναι πολύ σημαντικό. Σταθερό, περίπου έχουμε υπολογίσει πάνω από 80 κιλά βάρος μπορεί να αντέξει. Γιατί πολλές σφουγγαρίστρες όταν πας και τις κάνεις έτσι, φεύγει όλος ο κοβάς. Υστερούνε στο στύφτη. Ναι, ειδικά άμα δεν έχει νερό μέσα, ναι. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε, να πούμε και για τις σκούπες εδώ πέρα που έχουμε. Λοιπόν, θα πάω κι εγώ μπροστά. Καταρχάς να δείξουμε ότι έχουμε και προϊόντα για το μπάνιο. Κοιτάξτε την διζαϊνάτα, κουβάς για το μπάνιο. Πενταλάκι μπάνιο για τα χαρτιά, για τα απορρίμματα γενικότερα. Και αυτό θέλω να δείτε. Ναι, θέλω να το δείτε εδώ πέρα. Τέλος πάντων δεν μπορώ να το κάνω τώρα. Έχουμε την ιδιότητα εδώ πέρα, κλείνοντας, πηγαίνει σιγά σιγά να μην χτυπάει. Ναι. Είναι και διζαϊνάτα, είναι πολύ σημαντικό. Και φυσικά αυτό εδώ πέρα βγαίνει και καθαρίζει. Και αυτό κολλάει. Σε 5 χρωματάκια. Σε 5 χρωματάκια, μαύρο, άσπρο, γκρι, εκρού και τι είναι αυτό, πράσινο? Αυτό είναι το γκρι ανοιχτό το λέμε. Ναι, γκρι ανοιχτό. Ναι, είναι λίγο... Και έχει και ανταλλακτικό. Και αυτό εδώ πέρα δηλαδή δεν χρειάζεται να πάτε να το δεν το πετάμε, το ξαναχρησιμοποιούμε. Ναι, δεν το πετάμε όλο, απλά αλλάζουμε από κάτω το βουρτσάκι. Λοιπόν, πάμε στις σκούπες. Αυτή είναι η σκούπα γενικής χρήσης. Συνδυάζει 2 είδη τρίχα σε σκληρή και μαλακιά για καλύτερη σάρωση στο χώρο. Εδώ πέρα. Και αυτό είναι για εξωτερικό χώρο. Και για εξωτερικό. Και για εξωτερικό. Και αυτό εδώ είναι για πιο ευαίσθητες περιοχές. Για παρκέ, για σκάφη, για πιο ευαίσθητες επιφάνειες. Ναι, γιατί έχει πιο λεπτή και μαλακή τρίχα. Πολύ ωραία. Και φυσικά έχουμε και τα κοντάρια, που τα κοντάρια έχουν εδώ πέρα μία υφή που όταν τέλος πάντων καθαρίζεται και είναι βρεγμένα τα χέρια σας. Αντιολιστική επιφάνεια. Αντιολιστική. Ναι, που γλιστράει τέλος πάντων. Καθόλου δεν γλιστράει. Λοιπόν, ναι, θα σφουγγαρίσω. Εδώ θέλω να δείτε. Γιατί έτσι πάντα σφουγγαρίζω. Φυσικά. Εδώ. Να μας καθαρίσω λίγο. Δεν σας έχω δει ποτέ. Ποτέ δεν σας έχω δει να σφουγγαρίζετε. Εδώ. Περικλή μου, κάνε μου σε παρακαλώ. Έτσι. Και έχει μικροίνες η σφουγγαρίστρα. Όντως, και είναι και σταθερή πάρα πολύ. Δεν αφήνει πολλά νερά κατά τη διάρκεια του σφουγγαρίσματος. Στεγνώνει γρήγορα δηλαδή η επιφάνεια που κάνουμε. Ωραία. Και να πούμε και κάτι τελευταίο, γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο. Να πούμε αυτό εδώ πέρα που είναι πάρα πολύ... Το φαράσι το ορθοστατικό. Πρακτικό, ναι. Λοιπόν, είναι φαράσι με το σκουπάκι του, τα κλασικά αυτά σκουπάκια με το φαρασάκι τους, που όμως... Η ιδιαιτερότητα είναι ότι στο τέλος της χρήσης μπορούμε να καθαρίσουμε τη σκούπα χωρίς να την επιάσουμε. Και στο τέλος αποθηκεύεται και πολύ πιο εύκολα, δεν πιάνει χώρο. Και το κάνουμε το διπλώνουμε και πάει πίσω από μια πόρτα, οπουδήποτε. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα
πάρα πολύ. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Πολύ που μας καθαρίσατε και το πλατό. Όλα τέλεια, όλα Να πούμε τέλεια. ότι έχουμε και δώρο, όπως πάντα. Δώρο μέσω τηλεφωνικού κέντρου. 10 τυχεροί θα κερδίσουν ένα σετ προϊόντων. Από όλα όσα βλέπουμε. Διαφημίσεις. Does he know?